Άρνος, online μελέτη για όλα τα παιδάκια και ολοκληρώνουμε, παιδιά, τη συζήτησή μας πάνω στο κεφάλαιο 42, καθετότητα και ύψη τριγώνου. Για να θυμηθούμε όλα αυτά που είχαμε συζητήσει, παιδιά, στο σχολικό μας βιβλίο, μέσα από τη διερεύνηση επέκταση που είναι το τελευταίο κομμάτι αυτού του κεφαλαίου. Λοιπόν, λέει, τρία κτίρια χρειάζεται, λέει, να συνδεθούν στο δίκτυο ύδρευσης. Στο δίκτυο, παιδιά, για να λαμβάνουν νερό. Έχουμε τρία κτίρια, έτσι, τρία σπιτάκια. Οι κατασκευαστές, λέει, χρησιμοποίησαν τα ίδια υλικά για να συνδέσουν τους σωλήνες στο δίκτυο. Η απόσταση των σπιτιών από το σημείο σύνδεσης φαίνεται στο παρακάτω σχήμα. Είναι, παιδιά, αυτά εδώ τα σπιτάκια, τα οποία συνδέονται μεταξύ τους. Βλέπετε εδώ, είναι αυτή εδώ η γραμμούλα που μας δείχνει ότι αυτό το σπίτι συνδέεται με το άλλο σπίτι, συνδέεται και με το άλλο σπίτι, και όλα αυτά τα σπίτια, παιδιά, συνδέονται τι? Συνδέονται με το δίκτυο. Το δίκτυο, παιδιά, το δίκτυο ύδρευσης, δηλαδή το δίκτυο εκεί που υπάρχει το νερό, έτσι. Να το. Το νεράκι, παιδιά, εδώ είναι. Αυτός είναι ο κεντρικός σωλήνας και το έχει κάνει με μπλε, έτσι, το νεράκι. Οπότε, το ένα σπίτι έχει σύνδεση, να η σύνδεση, βλέπετε, ξεκινάει μία γραμμή που συνδέει το ένα σπιτάκι με το σωλήνα. Το άλλο σπίτι έχει και αυτό ένα σωλήνα, να το σωλήνας, που συνδέει το σπίτι με το δίκτυο ύδρευσης, έτσι. Και το άλλο το σπιτάκι νούμερο 3 έχει και αυτό ένα σωλήνα, να το σωλήνας, που συνδέει το σπίτι με το δίκτυο ύδρευσης. Και για τα τρία σπιτάκια, έτσι, το βλέπουμε. Λέει, λοιπόν, το πρώτο ερώτημα. Ποιος κατασκευαστής είχε το μικρότερο κόστος? Δικαιολογούμε την απάντησή μας. Ποιος κατασκευαστής? Ο κατασκευαστής του κτηρίου νούμερο 1, του κτηρίου νούμερο 2 ή του κτηρίου νούμερο 3 είχε το μικρότερο κόστος? Δηλαδή, ποιος κατασκευαστής ξόδεψε τα λιγότερα χρήματα? Ο κατασκευαστής που έφτιαξε αυτόν τον σωλήνα για το σπίτι νούμερο 1, ο κατασκευαστής που έφτιαξε αυτό το σωλήνα για το κτίριο νούμερο 2, ή ο κατασκευαστής που έφτιαξε αυτόν εδώ το σωλήνα για το σπίτι νούμερο 3. Ποιος κατασκευαστής ξόδεψε τα λιγότερα χρήματα? Κοιτάξτε, παιδιά, αυτό αν το δούμε λίγο με το ματάκι μας, αλλά και αν το μετρήσουμε, παιδιά, με το χάρακά μας, για να δούμε. Λογικά, λιγότερα χρήματα, δηλαδή μικρότερο κόστος, έχουμε για τον σωλήνα που είναι και ο μικρότερος. Μικρότερος σωλήνας σημαίνει και μικρότερο κόστος. Ενώ μεγάλος σωλήνας σημαίνει, παιδιά, και μεγάλο κόστος, έτσι. Για δείτε λίγο, παιδιά, ποιος σωλήνας είναι μικρότερος σε μήκος? Αυτός εδώ, αυτός εδώ, ή όλος αυτός εδώ? Ο τελευταίος, παιδιά, δεν μπορεί να είναι αυτός εδώ. Είναι πολύ μεγάλος σωλήνας, έτσι, άρα δεν μπορεί να έχει μικρό κόστος. Το μικρότερο κόστος, παιδιά, θα το έχει και ο μικρότερος σωλήνας. Ποιος σωλήνας είναι ο μικρότερος? Αυτός, αυτός ή αυτός, παιδιά? Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και το χαρακάκι σας, παιδιά, αλλά μπορούμε να το δούμε και εποπτικά, παρατηρητικά, παιδιά. Γιατί στο συγκεκριμένο κεφάλαιο, παιδιά, μάθαμε για τις κάθετες ευθείες. Οι κάθετες ευθείες, παιδιά, η κάθετη ευθεία είναι, αν θέλετε, η πιο σύντομη διαδρομή. Η πιο σύντομη, δηλαδή η μικρότερη απόσταση. Εντάξει. Λοιπόν, αν εμείς, λοιπόν, πούμε ότι εδώ έχουμε τι? Έχουμε αυτήν εδώ την οριζόντια γραμμή, έτσι. Η οριζόντια γραμμή, παιδιά, η οποία τι είναι? Είναι παράλληλη σε αυτήν εδώ τη γραμμούλα που ενώνει τα τρία σπίτια. Τα τρία σπίτια δεν τα ενώνει αυτή η γραμμή? Ωραία. Αυτή εδώ η γραμμούλα, η ευθεία ε, λοιπόν, είναι παράλληλη με την ευθεία που είναι το δίκτυο ύδρευσης. Είναι παράλληλη. Δηλαδή, δεν συναντιούνται καθόλου. Λοιπόν. Και έχουμε, λοιπόν, παιδιά, εδώ τρεις σωλήνες. Αυτό το σωλήνα, αυτό το σωλήνα, αυτό το σωλήνα. Ποιος σωλήνας είναι ο μικρότερος σε μήκος? Ο μικρότερος, παιδιά, όπως μάθαμε και στο σχολικό βιβλίο, έτσι, είναι αυτός που είναι κάθετος, γιατί ο κάθετος, η κάθετη ευθεία, η απόσταση, δηλαδή, η κάθετη ευθεία είναι και η πιο σύντομη διαδρομή, είναι και η πιο μικρή σε μήκος. Άρα, παιδιά, ποιος από αυτούς τους σωλήνες, ποια γραμμούλα, αυτή η γραμμούλα, αυτή η γραμμούλα ή αυτή η γραμμούλα είναι κάθετη σε αυτήν εδώ την μπλε γραμμή?
Παιδιά, κάθετη ποια είναι, ποια, Μαρία, η πρώτη, αυτή εδώ. Γιατί εδώ, σε αυτό το σημείο που συναντιέται με την μπλε γραμμή, τι δημιουργείται, ορθή γωνία. Δεν δημιουργείται, τη βλέπουμε παιδιά την ορθή γωνία, 90 μοίρες. Ενώ η άλλη γραμμούλα δημιουργεί, τι, αμβλία γωνία, ενώ η άλλη οξία γωνία. Εδώ έχουμε τι, οξία γωνία στο σημείο που συναντιέται ο σωλήνας με την μπλε γραμμή, ενώ εδώ έχουμε αμβλία γωνία, δηλαδή γωνία μεγαλύτερη της ορθής. Γωνία μεγαλύτερη από 90 μοίρες στο σημείο που συναντιέται ο κόκκινος σωλήνας με την μπλε γραμμή. Ενώ εδώ, παιδιά, έχουμε οξία γωνία, δηλαδή γωνία μικρότερη της ορθής, μικρότερη από 90 μοίρες. Άρα, παιδιά, που έχουμε ορθή γωνία, Βαγγελάκη, ορθή γωνία, παιδιά, έχουμε εδώ πέρα, στον πρώτο σωλήνα, όπου αυτός εδώ ο κόκκινος σωλήνας, έτσι όπως το κάναμε κόκκινο, είναι τι, είναι κάθετος στην μπλε γραμμή του δικτύου ύδρευσης. Κάθετος τι σημαίνει, ότι εδώ που συναντιόνται δημιουργείται ορθή γωνία, 90 μοίρες. Άρα παιδιά, αυτός εδώ ο σωλήνας είναι κάθετος στη γραμμή του δικτύου ύδρευσης και αφού είναι κάθετος, είναι και ο πιο μικρός σε μήκος. Άρα παιδιά, αυτός εδώ ο σωλήνας, επειδή είναι κάθετος, είναι και ο πιο μικρός σε μήκος, άρα θα έχει και το μικρότερο κόστος. Άρα, ποιος κατασκευαστής για το μικρότερο κόστος? Ο κατασκευαστής για το σπίτι νούμερο 1. Για το κτίριο, όπως το έχει γράψει εδώ, για το κτίριο νούμερο 1. Γι' αυτό εδώ πέρα, παιδιά. Και η αιτιολόγηση, παιδιά, είναι αυτή. Γιατί ο σωλήνας που έχει χρησιμοποιήσει ο πρώτος κατασκευαστής έχει τοποθετηθεί κάθετα. Είναι κάθετο ως προς το δίκτυο ύδρευσης, ως προς την μπλε γραμμή. Είναι κάθετο, δημιουργείται ορθή γωνία. Επομένως, έχει μικρότερο μήκος από τους υπολείπους και άρα μικρότερο κόστος. Έτσι λοιπόν, παιδιά, καταλήγουμε στο βίντεο, στο συμπέρασμά μας. Τι συμπεραίνουμε λοιπόν για τον τρόπο με τον οποίο χρειάζεται να τοποθετούνται οι σωληνώσεις οι οποίες συνδέουν τα κτίρια με το δίκτυο ύδρευσης? Συμπεραίνουμε λοιπόν, παιδιά, ότι είναι πιο συμφέρον να τοποθετούνται κάθετα. Είναι πιο συμφέρον, δηλαδή ξοδεύουμε λιγότερα χρήματα εάν κατασκευάζουμε σωλήνες που να τοποθετούνται κάθετα. Έτσι λοιπόν, παιδιά, γράφουμε, είναι πιο συμφέρον να τοποθετούνται, ποιες παιδιά, οι σωληνώσεις, να τοποθετούνται οι σωληνώσεις, παιδιά, τι, να τοποθετούνται οι σωληνώσεις, να το γράψουμε εδώ όλα τα παιδάκια να το βλέπουμε, να τοποθετούνται οι σωληνώσεις κάθετα. Αυτή, παιδιά, είναι η απάντησή μας, το συμπέρασμά μας για το συγκεκριμένο ερώτημα Β. Απολαυστικό λοιπόν, παιδιά, και το ερώτημα Β, για να κλείσουμε γλυκά και όμορφα το κεφάλαιό μας. Δίπλα σας, όπου και αν βρίσκεστε δίπλα, σε όλα τα παιδάκια, σε όλους τους λάτρεις της γνώσης. Είμαστε, παιδιά, δίπλα σας πάντα για οτιδήποτε θελήσετε και περιμένουμε τα μηνύματά σας στη διεύθυνση info@papakianos.gr για να σας φροντίσουμε, να ελεπιδράσουμε και να ταξιδέψουμε, παιδιά, μαζί στο φως, στη μύηση της γνώσης με τρόπο όμορφο, απλό και κατανοητό. Καλή συνέχεια και καλή δύναμη να έχετε όλα τα παιδάκια και να είστε πάντα καλά, παιδιά. Σας ευχαριστώ θερμά. Καλή συνέχεια να έχετε όλοι σας. Και να έχετε υγεία και να χαμογελάτε.